Παρακολουθείτε το κανάλι Θάνος Κόκαλης Δημοσιογράφος και σε λίγο θα δούμε. Αποφάσισαν οι μεγιστάνες του κόσμου. Έτσι θα εργαζόμαστε στο εξής, αυτά θα τρώμε, αυτά θα πίνουμε και έτσι θα ζούμε. Τι ομολόγησε ο Bill Gates. Η απίστευτη δήλωση του Υφυπουργού Εργασίας για τους δικηγόρους και τους ντελιβεράδες. Γιατί τον άδειασε η κυβέρνηση και ο ίδιος αναγκάστηκε να ζητήσει συγγνώμη. Αφρούς κατά των ελεύθερων επαγγελματιών και από την Άννα Καραμανλή που λιώνει για το μεροκάματο μεταξύ Βουλής και ΕΡΤ. Ρεσιτάλ από τον Κώστα Καραμανλή μέσα στη Βουλή την ώρα που ετοιμαζόταν το κουκούλωμα με την απόρριψη της προανακριτικής για τα τέμπη. Πόνεσε την Τουρκία το εμπάργκο των Ισραηλινών σε τουρκικά προϊόντα. Τι ομολόγησε τουρκάλα παρουσιάστρια. Εμφανίστηκε στην Ινδία μετά το τοξικό νέφος και τις προσπάθειες να το διαλύσουν με τεχνητή βροχή. Αυτά και όχι μόνο. Ξεκινάμε τώρα αναλυτικά. Ολοκληρώθηκε από την κυβέρνηση, όπως ήταν και αναμενόμενο, το κουκούλωμα για τα έγκλημα στα τέμπη με την απόρριψη στην προανακριτική που θα διερευνούσε τυχόν ποινικές ευθύνες με βάση την Σύμβαση 717. Η Νέα Δημοκρατία απέρριψε τις προτάσεις ΣΥΡΙΖΑ και ΠΑΣΟΚ για διενέργεια προανακριτικής που είχε στο στόχαστρο ως κεντρικό πρόσωπο τον πρώην Υπουργό Μεταφορών. Ο Κώστας Καραμανλής μέσα στη Βουλή έδωσε ρεσιτάλ για να πείσει για την αθωότητά του, κουβαλώντας έναν μεγάλο μπλε φάκελο με αμέτρητη χαρτούρα, βάσει της οποίας έλεγε και τα δικά του επιχειρήματα. Φαντάζομαι την ανακούφισή του όταν απορρίφθηκε με όχι η διερεύνηση ποινικών ευθυνών. Μεταφερόμαστε στο εξωτερικό τώρα και σε μια είδηση που μας αφορά όλους. Σύμφωνα και με ξένα δημοσιεύματα, οι μεγιστάνες του κόσμου πιέζουν και προωθούν ένα νέο μοντέλο ζωής και εργασίας για να εφαρμοστεί παγκοσμίως. Ήδη σε πολλές ευρωπαϊκές χώρες τα συνδικάτα καλούν τις κυβερνήσεις τους να καθιερώσουν την τετραήμερη εβδομάδα. Αυτό είναι κάτι που το είχαμε ξανακούσει τα τελευταία χρόνια. Η ιδέα είναι απλή. Οι εργαζόμενοι, όπως λένε, θα εργάζονται 4 ημέρες την εβδομάδα με τους ίδιους μισθούς και παροχές, αλλά με πιο παραγωγικό αποτέλεσμα. Αναφερόμενο σε τέτοια ζητήματα, ο Bill Gates σε συνέντευξη που έδωσε έκανε περισσότερες αποκαλύψεις για αυτό το νέο μοντέλο εργασίας αλλά και ζωής. Διότι το μοντέλο με λιγότερες εργατικές μέρες το προωθούν ιδιαιτέρως και μεγιστάνες όπως ο διευθύνων σύμβουλος της JP Morgan. Ο Jamie Dimon υποστηρίζει ότι η επόμενη γενιά εργαζομένων θα έχει μόνο 3,5 μέρες εργασίας την εβδομάδα και θα ζήσει μέχρι τα 100 χάρη στην τεχνολογία. Ο Bill Gates λοιπόν, παίρνοντας τη σκητάλη από όλα αυτά, αποκάλυψε ποιο ακριβώς θα είναι το σχέδιο. Προτείνει λοιπόν την καθιέρωση τριήμερης εβδομάδας εργασίας και όπως καταλαβαίνετε όσο πάμε οι μέρες εργασίας πέφτουν από τις 4 που λένε τα συνδικάτα στις 3,5 από την JP Morgan και τώρα στις 3. Ο γνωστός Bill υποστήριξε ότι θα φτάσουμε εκεί χάρη στην βοήθεια της τεχνητής νοημοσύνης. Εάν τελικά φτάσουμε σε μια κοινωνία όπου ο κόσμος θα πρέπει να εργάζεται μόνο 3 ημέρες την εβδομάδα, αυτό μάλλον είναι καλό. Οι μηχανές θα μπορούν να παράγουν όλα τα τρόφιμα και τα προϊόντα, δήλωσε ο ιδρυτής της Microsoft στο podcast What Now. Για την ανησυχία ότι οι άνθρωποι μπορεί να χάσουν τις δουλειές τους από την τεχνητή νοημοσύνη, δήλωσε αισιόδοξος ότι η εξέλιξη των μηχανών θα μπορούσε να μας βοηθήσει ώστε να μην χρειάζεται να δουλεύουμε τόσο σκληρά και να συντομεύσουμε την εβδομάδα εργασίας μας. Όλοι όσοι υποστηρίζουν αυτή τη θεωρία και την προωθούν, για να καθησυχάσουν τις ανησυχίες, υπόσχονται, αυτό είναι το κλειδί, ότι οι άνθρωποι θα δουλεύουν λιγότερο αλλά θα αμείβονται το ίδιο, ενώ θα παράγουν και περισσότερα. Και έτσι όπως ακούγεται, σε ποιον δεν θα άρεσε αυτό? Εγώ πρώτος θα σηκώσω το χέρι μου. Να πούμε ότι μπορεί να έχει έτσι ωραία αποτελέσματα αυτό το να καθόμαστε και να πληρωνόμαστε. Είχαμε πάρει ένα τέτοιο δείγμα κατά τη διάρκεια όσων ζήσαμε με τον 19, όταν είχαμε τις καραντίνες και ο κόσμος με απόφαση της κυβέρνησης καθόταν σπίτι του, δεν πήγαινε να δουλέψει και πληρωνόταν, όσοι πληρωνόντουσαν τέλος πάντων. Τα αποτελέσματα αυτής της πρακτικής είναι που τα ζούμε τώρα, με τον υπερπληθωρισμό
και την ακρίβεια. Όμως, επειδή κάποιος μπορεί να πει ότι αυτό το νέο μοντέλο δεν θα λειτουργήσει έτσι, δεν θα έχει αυτά τα άσχημα αποτελέσματα, το θέμα δεν είναι μόνο οικονομικό. Το θέμα είναι κατά πόσο μπορούμε να εμπιστευτούμε αυτά που κάποιοι προωθούν για εμάς, ένα νέο τρόπο, όχι απλά εργασίας ή το πώς θα βάζουμε κάποια χρήματα στην τσέπη μας, αλλά συνολικά ένα νέο τρόπο ζωής. Και ο προβληματισμός δεν είναι γενικότερα κατά της τεχνολογίας ή κατά της τεχνητής νοημοσύνης. Κάποιοι μου το γράφουν, δεν ξέρω για ποιο λόγο, εγώ είμαι ξεκάθαρος. Εξάλλου θα σας έλεγα ψέματα αν έλεγα ότι είμαι κατά της τεχνολογίας, αφού αυτή χρησιμοποιώ κιόλας για να σας μιλάω, για να λέμε αυτά που λέμε. Όμως εδώ έχουμε μία τεχνολογία που όμοιά της δεν έχει ξαναυπάρξει, την τεχνητή νοημοσύνη, και ακόμα και αυτοί που την έχουν δημιουργήσει ή δουλεύουν πάνω σε αυτήν, θα έχετε προσέξει τις ανησυχίες που εκφράζουν, γιατί ο προβληματισμός στο τέλος είναι μην καταλήξουμε, ενώ η τεχνολογία είναι πολύ καλή για να υπηρετεί και έτσι πρέπει τον άνθρωπο και να βοηθάει, μην καταλήξουμε στο τέλος να υπηρετούμε εμείς την τεχνολογία. Παραμένουμε στα θέματα εργασίας και θα δούμε την απίστευτη δήλωση του αρμόδιου υφυπουργού, για την οποία τον άδειασε η κυβέρνηση χαρακτηρίζοντας την ως ατυχής, ενώ και ο ίδιος αναγκάστηκε σε συγγνώμη. Ο υφυπουργός εργασίας, μιλώντας στο Action 24, όταν ο παρουσιαστής του είπε, μιλώντας για τα θέματα με τους ελεύθερους επαγγελματίες, του είπε ότι έχει φίλο δικηγόρο που βγάζει 900 ευρώ, ενώ ένας άλλος φίλος του Ντελεβεράς βγάζει 1400, απάντησε: τότε γιατί ο δικηγόρος δεν πάει να δουλέψει Ντελεβεράς? Θέλω να προσέξετε και την κρυμάτσα που έκανε ο υφυπουργός εργασίας την ώρα που πετάει την δήλωση αυτή. Δικηγόρο, ο οποίος δουλεύει σε δικηγορικό γραφείο και παίρνει 9 εκατοστάρικα, και έχω φίλο Ντελιβερά, ο οποίος βγάζει 1400. Ο φίλος σας ο δικηγόρος γιατί δεν πάει να δουλέψει Ντελιβεράς? Ο φίλος σας ο δικηγόρος γιατί δεν πάει να δουλέψει Ντελιβεράς? Λέτε αυτό. Λέτε. Αυτά σου. Συγγνώμη λίγο. Όπως είπαμε, ο υφυπουργός ζήτησε και συγγνώμη τελικά για τη δήλωσή του. Η κυβέρνηση τον άδειασε, είπε ότι ήταν ατυχής, όμως φίλες και φίλοι, ας μην γελιόμαστε. Είναι το γνωστό κόλπο όταν το έχουμε δει. Οι υπουργοί πετάνε τέτοια, δεν μπορώ να το πω, που προκαλούν αντιδράσεις, να ζητάνε μετά συγγνώμη. Επειδή προκλήθηκαν αντιδράσεις, όχι επειδή δεν το εννοούσαν. Το είδαμε με τον Βαρβιτσιώτη, το είδαμε με τον Άδωνη, αυτό έκανε και ο υφυπουργός εργασίας. Ζητάνε συγγνώμη, όχι επειδή αυτά που λένε δεν τα εννοούν. Είναι τέτοιος ο φανατισμός τους να υπερασπιστούν την κυβέρνηση, που δεν διστάζουν να οικειοποιηθούν και να πούν το οποιοδήποτε τελίτσες επιχείρημα για να την υποστηρίξουν. Κατά τα άλλα, ο Μητσοτάκης έχει στόχο να φέρει πίσω τα μυαλά από το εξωτερικό, τους Έλληνες δηλαδή, τους επιστήμονες που εγκατέλειψαν τη χώρα, αλλά ο υπουργός του τους προτείνει να δουλέψουν ως διανομής φαγητού, αν θέλουν να αμοιβώνται καλά. Στο ίδιο ακριβώς πνεύμα ήταν και η αφρή που έβγαζε τις προηγούμενες ώρες η Άννα Καραμαλή στο Blue Sky. Εγώ, είπε ως παράδειγμα, που είμαι μισθωτός στην ΕΡΤ, πληρώνω και κάποιοι φοροδιαφεύγουν. Οι ελεύθεροι επαγγελματίες πώς ζουν? Δεν πάνε σούπερ μάρκετ, δεν τρώνε, δεν πίνουν, δεν κάνουν τίποτα. Ότι ο μισθωτός και ο συνταξιούχος, εγώ που είμαι δημόσιος υπάλληλος στην ΕΡΤ, πληρώνω και κάποιοι φοροδιαφεύγουν. Δεν πάνε σούπερ μάρκετ αυτοί οι άνθρωποι? Πώς έχουν ζήσει? Δεν τρώνε, δεν πίνουνε, δεν πίνουν ένα καφέ, δεν πάνε πουθενά. Είναι κλειδωμένοι, δεν πάνε σούπερ μάρκετ, δεν κάνουν τίποτα. Το να κουνάει το δάχτυλο στους ελεύθερους επαγγελματίες. Μία βουλευτής όπως η Άννα Καραμαλή που λιώνει για το μεροκάματο μεταξύ Βουλής και ΕΡΤ, συγγνώμη, αλλά πάει πολύ. Μάλλον δεν ξέρει ή παριστάνει ότι δεν ξέρει ότι ο ελεύθερος επαγγελματίας όταν δεν έχει δουλειά μία μέρα για πολλές ημέρες δεν πληρώνεται, αλλά ωστόσο έχει να πληρώσει φόρους και υποχρεώσεις. Σε αντίθεση με έναν κρατικοδίαιτο μισθωτό που θα πληρωθεί βρέξει χιονίσει. Επίσης υπάρχουν αμέτρητες έρευνες που φανερώνουν ότι οι Έλληνες λόγω οικονομικής ανέχειας για να τα βγάλουν πέρα αναγκάζονται να ροκανίζουν τις καταθέσεις τους, τις οικονομίες τους. Όλοι γνωρίζουμε κιόλας πόσο δύσκολο, ως απίθανο είναι να μπει κάποιος και να δουλέψει στην ΕΡΤ, όπως η Άννα Καραμαλή, χωρίς κομματικό δάχτυλο, πόσο δεν να γίνει και βουλευτής. Και στις δύο περιπτώσεις πληρώνεται από αυτούς που κατηγορεί. Όλοι εμείς, άνεργοι,
χαμηλόμισθοι, χαμηλοσυνταξιούχοι. Πληρώνουμε αναγκαστικά το χαράτσι για την ΕΡΤ μέσω λογαριασμών, όπως και τους μισθούς των βουλευτών μέσω φόρων. Δεν τη ρώτησαν στο Blue Sky πόσα παίρνουν οι βουλευτές που δεν υπολογίζονται ως εισόδημα. Την προηγούμενη φορά είχαμε δείξει το πόθεν έσχεση του Χατζηδάκη, εκεί όπου αναγράφεται ένα ποσό περίπου 30.000 ευρώ από τη Βουλή, χαρακτηρισμένο ως μη υπολογιστέν εισόδημα. Ας απαντήσουν πρώτα σε αυτά οι υπουργοί και οι βουλευτές και μετά να βγαίνουν και να κουνάνε το δάχτυλο στους ελεύθερους επαγγελματίες. Περνάμε στα γεγονότα στη Μέση Ανατολή, καθώς στα 24 ώρα πριν τη λήξη της ανακοχής μετράνε αντίστροφα με την απελευθέρωση ομήρων να συνεχίζεται. Όλες οι εκτιμήσεις δείχνουν ότι η κατάπαυση του πυρός είναι όντως προσωρινή και μόλις λήξει ο πόλεμος δεν αποκλείεται να γίνει και χειρότερος. Ένας από τους πρώτους που υποστήριξαν την εισβολή της Χαμάς ήταν και εξακολουθεί να είναι η Τουρκία. Το Ισραήλ ως αντίπεινα, το είχαμε αναφέρει σε προηγούμενο βίντεο, ως αντίπεινα στις κινήσεις και στις δηλώσεις Ερντογάν αποφάσισε εμπάργκο στα τουρκικά προϊόντα και τώρα έχουμε τα πρώτα αποτελέσματα. Τουρκάλα παρουσιάστρια παραδέχτηκε τη ζημιά που δημιουργεί το Ισραηλινό εμπάργκο και το αντεπιχείρημα είναι οι κακίες ότι γι' αυτό ακριβένουν οι ντομάτες στο Ισραήλ. Περισσότερες λεπτομέρειες θα μας μεταφέρει ο συνάδελφος Κοσμάς Καραΐσκος, όχι μόνο για αυτό το θέμα και άλλα θέματα που έχουν να κάνουν με τα ελληνοτουρκικά. Αμέσως μετά θα δούμε τι εμφανίστηκε στην Ινδία μετά το τοξικό νέφος και τις προσπάθειες να το διαλύσουν με τεχνητή βροχή. Το είδαμε και αυτό. Ο Ερντογάν καταφέρθηκε κατά του φασισμού. Ποιος? Ο Ερντογάν. Αυτός δηλαδή, όπως έχει φυλακίσει εκατοντάδες εργαζόμενους στα ΜΜΕ, αυτός το οποίο η χώρα έχει εισβάλει σε 4 γειτονικές χώρες της περιοχής, συμπεριλαμβανομένης και της Λιβύης, δηλαδή Ιράκ, Συρία και Κύπρο. Αυτός ο οποίος ανά πάσα στιγμή μπορεί να βρεθεί στη φυλακή αν γράψει μια ανάρτηση στο Twitter ή στο Facebook εναντίον του. Ξέρετε, έχει υποβάλει δεκάδες χιλιάδες μηνύσεις και αρκετές εξ αυτών δεν είναι μόνο μηνύσεις, είναι και αγωγές. Δηλαδή παίρνει και χρήματα. Μάλιστα τον θυμόμαστε να βγαίνει και να υπερηφανεύεται κιόλας ότι για παράδειγμα πήρε από τον Κιλιτζντάρογλου, τον τότε επικεφαλής της αξιωματικής αντιπολίτευσης, τόσα χρήματα. Να βγαίνει δηλαδή και να υπερηφανεύεται ότι κέρδισε χρήματα από τον πολιτικό του αντίπολο. Και αυτός τώρα μιλάει για φασισμό, έτσι. Είπε επίσης ότι ο φασισμός αυτή την εποχή στην Τουρκία μέσα υποδαβλίζεται από κάποια προδοτικά στοιχεία, ενώ αυτή τη στιγμή λέει ο φασισμός είναι ένας από τα μεγαλύτερα εμπόδια στον δρόμο για τη μεγάλη και ισχυρή Τουρκία. Και φυσικά όταν λέμε για μεγάλη και ισχυρή καταλαβαίνουμε ότι ουσιαστικά εννοεί την γεωγραφία της καρδιάς του, ανάμεσα στην οποία υπάρχει φυσικά και η Θεσσαλονίκη, την οποία μας ανέφερε τώρα πριν από κάποιο διάστημα. Αυτό φυσικά δεν ενοχλεί και ιδιαίτερα τους Έλληνες αξιωματούχους. Θα θέλαμε να δούμε πώς θα αντιδρούσε ο Ερντογάν αν έλεγε για παράδειγμα κάτι ανάλογο και ο Μητσοτάκης για την Κωνσταντινούπολη. Ότι ναι, και εμείς έχουμε τη γεωγραφία της καρδιάς μας και φυσικά σε αυτήν περιλαμβάνεται η Κωνσταντινούπολη, ο Πόντος. Λογικό δεν είναι στο κάτω-κάτω. Όπως αυτοί έχουν τη δικιά τους γεωγραφία της καρδιάς, να έχουμε και εμείς τη δικιά μας. Να δούμε πώς θα αντιδρούσε η Τουρκία τότε. Μετά από την έντονη ρητορική και τις σφοδρές κατηγορίες του Ερντογάν κατά του Ισραήλ το τελευταίο διάστημα, όλοι σχεδόν οι Ισραηλινοί εισαγωγείς προϊόντων από την Τουρκία, είτε μεγάλο μεγέθους είτε και μικρομεσαίοι, σταμάτησαν τα πάντα. Από εκεί δεν εισάγουν τίποτε. Και πολύ καλά κάνουν. Διότι όταν ο άλλος σε προσβάλλει τόσο πολύ, λογικό είναι να αντιδράσεις. Αναρωτιόμαστε, οι Έλληνες όχι αξιωματούχοι, οι Έλληνες έμποροι, μικρού ή μεγάλου μεγέθους, έχουν ποτέ σκεφτεί να κάνουν κάτι τέτοιο? Η τελευταία φορά που υπήρξε εμπάργκο στην ελληνική αγορά ήταν τότε με τα Σκόπια και φυσικά ουσιαστικά είδαμε εκ των υστέρων ότι το ελληνικό πολιτικό σύστημα μας πούλησε. Έτσι. Με πρώτον τον Τσίπρα και φυσικά και οι άλλοι συνέχισαν την εφαρμογή αυτής της προδοτικής συμφωνίας. Αλλά πέρα του τι κάνουν οι πολιτικοί, δεν θα μπορούσαν να κάνουν κάτι τέτοιο ανάλογο οι Έλληνες έμποροι? Δηλαδή όταν ο άλλος βγαίνει και σου λέει ότι μια νύχτα ξαφνικά, όταν σου λέει ότι θα σου ρίξω τον ταϊφούν, οι Έλληνες έμποροι δεν έχουν μια αξιοπρέπεια να πούνε ότι δεν θα κάνουν εισαγωγές από αυτόν. Θα πάρω για παράδειγμα ντομάτες από αλλού, θα πάρω αγκούρια από αλλού, οτιδήποτε. Κάτι να έχει κάποιο κόστος απτό αυτός ο οποίος μας προσβάλλει την ίδια στιγμή. Δεν θα έπρεπε? Ευχαριστούμε πολύ Κοσμά για το ρεπορτάζ. Στην Ινδία, μερικά 24 ώρα μετά από
αυτό που είχε ανακοινώσει η ίδια η κυβέρνηση, ότι θα προσπαθήσει να διαλύσει το νέφος στην ατμόσφαιρα μέσω τεχνητής βροχής, στα ποτάμια εμφανίστηκε ο τοξικός αφρός. Όπως λένε οι επιστήμονες, και αυτός οφείλεται στη μόλυνση του περιβάλλοντος. Τώρα θα δούμε κάτι άλλο, το οποίο έχει να κάνει με το περιβάλλον και τη φύση, τη δύναμη της φύσης και παράλληλα την ομορφιά. Το ιταλικό ηφαίστειο της Έτνας συνεχίζει την έντονη δραστηριότητά του, συνεχίζει να βγάζει λάβα, αλλά παράλληλα γύρω-γύρω το βουνό είναι χιονισμένο. Χιόνια, όπως λένε οι μετεωρολόγοι μας, έρχονται και για κάποιες περιοχές στην Ελλάδα, τουλάχιστον εμείς θα έχουμε μόνο τα χιόνια, καλά θα είναι. Ευχαριστώ πολύ που παρακολουθήσατε. Μην ξεχνάτε, αν θέλετε να λαμβάνετε αυτόματες ειδοποιήσεις για κάθε νέο βίντεο, είναι απλό, με ένα κλικ θα κάνετε εγγραφή, αμέσως μετά πατάτε και τον καμπανάκι με την ένδειξη όλες οι ειδοποιήσεις. Είναι σημαντικό, εάν έχετε γραφτεί, να ελέγξετε αν παραμένετε εγγεγραμμένοι και κάνατε σωστά τη διαδικασία. Από μένα μια καλή συνέχεια, να είστε καλά. Γεια χαρά.